Καλημέρα, είμαι ο Δημήτρης και μόλις τελειώσω την προπότε. Καλημέρα, είμαι ο Δημήτρης και μόλις τελείωσα την πρώτη δημοτικού. Το αγαπημένο χρώμα, ξέρετε ποιο είναι? Ο μπλε. Και όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω ζωγράφος. Αυτή η καπέλα φοράει κοπέλα. Πάλι τα ίδια, Δημήτρη. Η λέξη είναι κοπέλα, όχι καπέλα. Το ξέρω και το παραξέρω. Απλά κάποιες φορές τα γράμματα κάνουν κολοτούμπες. Και η λέξη χάνεται. Και χάνομαι κι εγώ. Να, μπερδεύω την κοπέλα με τα καπέλα. Μπερδεύω το καλημέρα με το καλημέρα. Μπερδεύω το θέμα με το δέμα. Μπερδεύω τη λάμπα με την μπάλα. Και οι δικοί μου άνθρωποι μου λένε διάφορα πράγματα. Ο πατέρας μου μου λέει: Δημήτρη, είσαι τεμπέλης. Δεν είμαι τεμπέλης. Η μητέρα μου μου λέει: Δημήτρη, δεν είσαι συγκεντρωμένος. Και η δασκάλα μου λέει ότι γυρνάω συνέχεια σαν τη σγούρα. Και για όλα αυτά τα παράξενα προβλήματα ευθύνεται εκείνη η παράξενη κυρία. Εγώ είμαι η κυρία Δυσλεξία. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να υπάρχουν κανόνες στις λέξεις. Εμένα μου αρέσει πολύ περισσότερο να λέω ρέμα αντί για μέρα. Μπάλα αντί για λάμπα. Ρενό αντί για νερό. Ναι, το ξέρω ότι μερικές φορές σας κάνω λίγο πιο δύσκολη τη ζωή. Αλλά ας πούμε την αλήθεια, οι τόνοι έχουν πολύ περισσότερη πλάκα όταν τους τοποθετείς όπου θες εσύ. Και όταν φέρεις τα πάνω, κάτω, τα γράμματα είναι πιο φωτεινά. Η κυρία Δυσλεξία. Μια παράξενη κυρία με κακούς τρόπους που ήρθε απρόσκλητη όταν τελείωσα την πρώτη δημοτικού και άρχισε να μου δημιουργεί πολλά προβλήματα. Γιατί να κάνω τη σειρά όταν διαβάζω? Γιατί να ανακατεύω τις λέξεις? Γιατί να αλλάζω τα γράμματα? Γιατί μιλάω τόσο αργά? Μπερδεύω το βιδά με το φι! Και το φι με το θήτα! Και το έψιλον με το τρία! Θα τα καταφέρω και θα το πω αυτό το τραγούδι. Έχω ένα μικράκι, ελεφαντάκι, τρέτρα όσο κοιλά. Τρώει αυτά τα ψώνια, καμαρώνια, όλο κάνει κούμπες και λεγά, γελά. Όταν ανεβαίνει στην τραγουβάλα, με πετάει ψηλά στον ουρανό. Οπότε γουτάει στη συντήρα, φεύγει από μέσα το νερό. Νερό! Ευτυχώς, αύριο έρχεται η κυρία Μέρη. Ξέρετε ποια είναι η κυρία Μέρη? Η δασκάλα σως Αθήνα.
το ίσως. Πάλι μου βάζει να διαβάσω. Ναι, αλλά η κυρία Νέη έδειξε τεράστια υπομονή μαζί μου. Κάτι που το είχα πραγματικά πολύ ανάγκη. Και λαφάλα και κρυφό. Τεράστιο πάνω μου, παιδί.